Χέρις των μοναστών καλώνει, των ιερέων περιλάλει το σέμνομα, το κλέος της Εκκλησίας, ο καθαρότατος νους, ο της απαθίας μυστης άριστος, πραότητος πρότυπον, ταπεινός έως κοίνομα, κέραστης της προσευχής μανικότατος, αγιότητος εκ μαγείων θαυμασίων, όρθος το παραδείσιον και ρόδον αγνότητος, το τη Χριστού Εκκλησίαν νευοδιάζων Πορφύριε, Χριστόν εκδισώπη τες ψυχές ημών δοθήνε το μέγα ελεημόν.